Γεια σας, είμαι ο Τσέρκας Καημένος και αυτό είναι το σπίτι μου. Τώρα θα σας δείξω τα πράγματά μου. Αυτή είναι η τηλεόρασή μου που βλέπω κάθε μέρα. Αυτός είναι ο πίνακας μου που έχω ζωγραφίσει τον τοίχο. Αυτά είναι τα λόγια μου. Αυτή είναι το τραπέζι μου που τρώω κάθε μέρα. Αυτή είναι η σκούπα μου που μπορώ να σουγκαρίσω. Αυτή είναι η σεστροκαρέκλα μου που μπορώ να δω με άμεση τηλεόραση. Αυτό είναι το φασίλωτο που το είχα πάρει πριν 5 χρόνια από τα σκουπίδια. Αλλά δεν μπορώ να ανέβω. Και αυτό είναι το μπάνιο μου που λούζω για κάθε μέρα. Και αυτό είναι το κρεβάτι μου που κοιμάμαι κάθε μέρα.